Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα μιλήσουμε για το αν οι δεινόσαυροι είναι το ίδιο με τα πτηνά. Οι δεινόσαυροι κυριαρχούσαν τη γη για πάνω από 130 εκατομμύρια χρόνια και είχαν εξαφανιστεί 66 εκατομμύρια χρόνια πριν το 2024. Λοιπόν, όπως βλέπετε στις εικόνες, μερικοί από τους δεινόσαυρους, όπως ο Βελοσιράπτορας, ο Τυραννόσαυρος, αλλά ακόμα και άλλοι μικροί δεινόσαυροι, αλλά και μεγάλοι, θηριόποδοι, έχουνε πούπουλα. Αλλά γιατί όμως? Και αυτό δεν τους κάνει να μοιάζουν με πτηνά? Ναι, γιατί οι ίδιοι είναι πτηνά. Ο Τυραννόσαυρος Ρεξ έχουν κάνει οι επιστήμονες έρευνες και έχουν βρει πως η κότα έχει σχεδόν το ίδιο DNA με τον Τυραννόσαυρο Ρεξ και είναι κοντά στο να τον φέρουν πίσω στη ζωή. Όπως είχαμε πει και στα προηγούμενα βίντεο, που θα φέρουν πίσω στη ζωή άλλα εξαφανισμένα ζώα. Λοιπόν, όπως βλέπουμε και στις εικόνες, όταν βλέπετε μεγάλα ή μικρά πουλιά σε ζωολογικούς κήπους, στη φύση ή ακόμα και στους δρόμους της πόλης σας, να σκέφτεστε τι είχε πει εκείνο το βίντεο? Είναι δεινόσαυροι. Γιατί όπως είχε πει και ο Δαρβίνος, η εξέλιξη είναι περίεργη. Λοιπόν, όπως βλέπετε και στις εικόνες, ο Βελοσιράπτορας έχει πάρα πολύ πούπουλο. Και όπως και αυτό εδώ το πουλί. Οπότε, γιατί να μην εξελιχθεί σε εκείνο το πουλί? Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Κάντε like και subscribe και adios amigos.